Αλλά και ακόμη και οι πολύ μικροί σπόροι γίνονται βόλοι. Απλώς θέλει μαστοριά, το είπαμε. Μαστοριά σε τι δηλαδή? Θέλει να ξέρετε, να κάνετε πολλές μπετονιέρες και να έχετε εμπειρία. Μαστοριά. Μπετατζής. 40 χρόνια φούλα. Για σιτηρά και τέτοια θα μιλήσουμε το απόγευμα. Ναι. Τα πρακτικά κομμάτια που θα ακολουθήσουν είναι χρήση εργαλείων, επιλογή εργαλείων και χρήση του σώματος. Πώς δουλεύουμε με το σώμα. Γιατί σχεδόν όλοι οι αγρότες δουλεύουν λάθος. Θα υπάρξει ένα κομμάτι για τα σιτηρά, πώς καλλιεργούμε σιτηρά, και αύριο θα εμβαθύνουμε στα οποροφόρα δέντρα. Θα είναι αφιερωμένο όλη η μέρα στο φυσικό σχήμα το δέντρο, τα οποροφόρα δέντρα, πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε πουρώνα και όλες τις σχετικές ερωτήσεις. Επομένως το απόγευμα έχουμε σιτηρά και χρήση εργαλείων, επιλογή εργαλείων. Πώς πάμε, τι εργαλεία διαλέγουμε, ποια είναι τα κριτήρια. Γιατί δεν τα ξέρετε και θα πάτε να πάρετε εργαλεία που θα κουράζουν το σώμα σας και δεν θα κάνουν και σωστή δουλειά. Το θεωρώ ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και ανάμεσα στα άλλα που ευχαριστώ το Φουκουόκα ή τη ζωή μέσα από το Φουκουόκα είναι ότι μου έδωσε τέτοια δυνατότητα να ξέρω τόσο καλά τη χρήση των εργαλείων που μπορώ να δουλεύω ώρες ολόκληρες χωρίς ποτέ να κουράζομαι, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αν δεν δουλεύω σωστά, κουράζομαι περισσότερο, τρώω περισσότερο, πρέπει να παράγω περισσότερο για να φάω περισσότερο, και άρα από το do nothing πάμε στο do everything. Από το να κάνουμε λίγα πάμε στο να κάνουμε πολλά, έτσι. Είναι πολύ σημαντικό. Να ετοιμάσουμε το μείγμα για να κάνουμε. Το κλάδεμα ενδείκνυται στα οποροφόρα και στην ελιά. Αύριο θα πούμε για το κλάδεμα. Είπαμε ότι όταν τα δέντρα έχουν φυσικό, την επόμενη περίοδο φύτωση της σποράς. Αλλά αυτό σημαίνει να ξέρετε να κάνετε πολύ καλά σβόλους. Δηλαδή μπορώ να κάνω τους σβόλους το χειμώνα, τις ντομάτες, τις πιπεριές, δεν ξέρω οτιδήποτε άλλο, και να τους πήρω την άνοιξη. Γενικά όμως τώρα, μια και αναφερόμαστε ντομάτες, πιπεριές, μελιτζάνες, προτιμούμε να βάζουμε φυταριές για όλα τα άλλα σπόρους. Επειδή οι ντομάτες, οι πιπεριές, οι μελιτζάνες δεν μεγαλώνουν γρήγορα, δεν μπορούν να ανταγωνιστούν τα αγριόχορτα. Εξαίρεση ντομάτα και ρασάκι, μπορεί με απευθεία σπορά. Είναι η περίπτωση λοιπόν, η λεπτομέρεια που κάνουμε φυταριές. Εντάξει, μικρά φυτά δηλαδή, αυτό σημαίνει φυταριές. Για όλα τα άλλα με σπόρους, ακόμη και για τα λάχανα, για τα κουνουπίδα, για μπρόκολα, σπόροι απευθείας. Η αγκιοπλαστική το ίδιο χώμα χρησιμοποιεί. Τα πύληνα, ας πούμε. Το είπα, αλλά δεν άκουσατε. Είπα ότι το λένε γλύνα, είπα ότι είναι το ίδιο υλικό που το άκουσα. είναι οι κεραμίστες. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, απλά ντομάτες και πιπεριές είχαμε όχι σε σβόλους. μπορεί να κάνουμε φυτά μικρά. Το κερασάκι είναι αυτό που λέμε η ντομάτα. Είναι μικρή ντομάτα. Μπορεί να είναι και από άλλο. Ταξίψη όχι. Στη φυσική καλλιέργεια δεν μας ενδιαφέρουν. Σε άλλες μορφές γεωργίας υπάρχουν συντροφικά φυτά κτλ. Αυτό είναι ανθρώπινο νου για μένα. Τις παίρνεις διάφορα και... Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον άργυλο, είπαμε τον πράσινο, αυτό που βρίσκουμε στη θάλασσα. Δοκιμάστε και βλέπετε. Πανάκι. Αυτούς τους σπόρους που δεν τους βρέξαμε, δεν τους μουλιάσαμε. Μουλιάζουμε μόνο τα όσπρια, είπαμε, όχι τους άλλους σπόρους. Μόνο τα όσπρια, αυστηρά. Γιατί φουσκώνουν και σπάνε το σβόλο, αυτός είναι ο λόγος. Το όσπριο αυτό. Μάλλον. Αυτό ισχύει και για τα κτηνοτροφικά που είπατε. Αν είναι όσπρια, ναι, εννοείται. Σωστό για κτηνοτροφικό δεν θεωρείται.
Κάποιος. Δεν υπάρχει Νερό. Να αρχίσουν να βγαίνουν μετά. Να φέρει κάποιος νερό. Όχι, αυτό είναι για την επόμενη χρονιά. Α, για μετά, εντάξει. Θα φτιάξουμε και αυτός Βόλος. Δαπανάκια και Μετά όταν θα φύγουμε εμείς. Βλέπω μεγάλη παραγωγή ικανότητα. Βάλε λίγο. Όχι ψηλό. Βάλε μια-δυο σέλφιλες. Αλλά από εκεί όχι από... Μα 5 λεπτά. Δεν σκοτέζει πώς. Μετά να τα πούνε όλοι. Βάλε ποικιλία λαχανικών, σποράκια και τα ρίχνεις επί τόπου. Σίγουρα το 70% θα φτιάξει. Είδες, οικονομική δουλειά, αυτό είναι. Μικρά και λιγότερο κόστος. Με έχει στείλει το κανάλι, σας παρακαλώ κύριε. Σας παρακαλώ, με έχει στείλει το κανάλι και με πληρώνει τώρα το TV9, ναι. Λοιπόν, επιχείρηση καθαρά χέρια. τώρα να εξηγήσουμε, ακούστε λίγο προσεκτικά, ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα σε ένα στρόγγυλο σβόλο και σε ένα δίσκο σβόλο, έτσι. Τον οποίο χρησιμοποιούμε, είπαμε, η στρόγγυλη σβόλη είναι καλή για λαχανόκηπους, για το χωράφι που έχει χόρτα και επίσης για την περίπτωση που θα σπείρουμε στα βουνά, ανάμεικτο με αυτούς. Αυτοί οι σβόλοι διαλύονται σχετικά γρήγορα, δηλαδή μετά από ένα μήνα, όσο και καλά φτιαγμένοι να είναι, αν φάνε κάποιες βροχές, διαλύονται. Αλλά βέβαια τα ετήσια φυτά, λαχανικά, ψυχανθή, σιτηρά προλαβαίνουν να βγουν, δεν έχουν πρόβλημα. Δέντρο όμως έχει πρόβλημα. Για το δέντρο θέλει μήνες για να βλαστήσει. Θέλει να φάει κρύο, ζέστη, βροχές, χιόνια κτλ. Και μετά την άνοιξη να βλαστήσει. Οι δισκοειδείς βόλοι λοιπόν συμπεριφέρονται πολύ καλύτερα. Μπορεί και 6 και 8 μήνες να κρατηθεί χωρίς να διαλυθεί. Τρώγεται λίγο από κάτω σιγά σιγά με τις βροχές, αλλά κρατάει το σχήμα του. Βγαίνουν οι σπόροι, μπορεί να βγουν και 8 και 10 φυτά εδώ πέρα. Θα φέρουμε τις φωτογραφίες μετά το απόγευμα να τις δούμε, γιατί τις ξέχασα στο σπίτι. Συμπεριφέρεται λοιπόν σε μια φυτοκοινωνία. Θα δείτε από τις φωτογραφίες ότι ακόμη και 100 φυτά να υπάρχουν αντέχουν περισσότερο και στο κρύο και στη ζέστη. Ενώ εμείς σύμφωνα με τη θεωρία του Νταρβίνου θα περιμέναμε ότι 100 φυτά μαζί θα ξεραινόντουσαν όλα. Άρα και σε αυτή την περίπτωση η εισβόλοι αυτή, επειδή έχουν περισσότερα φυτά, πλεονεκτούν. Έχει πιο πολύ χώμα το φυτό, επομένως μπορεί να δοκιμήσει καλύτερα. Εδώ όταν βγει η ριζούλα του, πολλές φορές μπορεί να βγει από τα πλάγια. Οπότε αν τη δει ο ήλιος και ο αέρας μπορεί να ξεραθεί. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή αυτό είναι σε επαφή με το έδαφος, η ρίζα μπαίνει και κατευθείαν τρυπώνει στο κυρίως έδαφος της περιοχής. Άρα σε αυτή την περίπτωση πολύ σπάνια να βγει στα πλάγια, επομένως είναι καλύτερα προστατευμένη. Και βέβαια εδώ αυτή η επιφάνεια απορροφάει πολύ περισσότερο νερό από τις βροχές ή από την υγρασία. Ευνόητο. Καλύτερο ευαδόν. Πολύ λιγότερο. Γι' αυτό λοιπόν για όλους αυτούς τους λόγους επιμένουμε σε αυτούς, αλλά μπορεί σε μερικές περιπτώσεις να κάνουμε μεικτές σπορές ή να κάνουμε μικρές ροδέλες. Συμπέρασμα, ο σπόρος άμα γίνει έτσι είναι πιο καλύτερο και τον ρίξει κάτω. Πάντως για δέντρα οι δισκοειδείς είναι καλύτεροι. Για δέντρα είναι σαφώς. Για τον Ιωμπίλης. Να ρωτήσω κάτι, σε πλαγιές δεν υπάρχει κίνδυνο. Κατάλαβες γιατί πατάει, αφού θα πάει το ευαδόν Οι μεγαλύτερο. πόλεις σε πλαγιές ρολάρουν επίσης, έτσι, ενώ οι άλλοι 24 στέκονται τετραγωνικά δεν καλύτερα. τα βάζεις έτσι. Βεβαίως μπορείτε να τους δώσετε διάφορα σχήματα. Κάποιος έκανε φόρμες και είχε σχήμα δορυφόρου, να έχει και ποδαράκια. Όλα μπορεί να γίνουν. Το θέμα είναι αν είμαστε εμείς Να ανοιχτοί. πάρουμε τις φόρμες από τους κουραμπιδιές. Ένα άλλο στυλ που κάνουμε και είναι το πιο απλό, αυτό που προτείνω σε όσους δεν έχουν μπετονιέρα ή παρέα. Παίρνουμε ένα κουβά, βάζουμε νερό, χώμα και σπόρους, το κάνουμε λάσπη αλλά παχιά λάσπη. Πες ότι κάνετε κεφτέδες και παίρνετε μετά κεφτέδες και τους αφήνετε απαλά, όχι σπλάτς, γιατί μετά θα γίνει πλακή και δεν θα έχει όγκο. Να έχει όγκο όταν πέσει ο κεφτές πάνω στο. Εντάξει, λογικό είναι. Τα φυτά άνετα. Αυτό έχει είναι ο πιο έχει απλός όγκο. τρόπος να σπείρετε και το χρησιμοποιούμε αυτόν τον τρόπο σε πλαγιές. Όταν είναι πλαγιά έτσι πολύ απότομη, πάμε και κολλάμε αυτά τα κεφτεδάκια πάνω στην πλαγιά.
Και μπορούμε με αυτόν τον τρόπο, δεν ρολάρουνε, δεν κατρακυλάνε, γιατί κολλάνε σαν βεντούζες. Περίπου παχύς και φτές. Αλλά όχι πολύ αυτός για να κολλάει, να έχει λίγο λασπόδι υφή, έτσι. Αυτός είναι ο πιο απλός τρόπος να σπείρετε ένα χωράφι. Πέστε ότι έχει οποροφόρα δέντρα, δεν έχετε όπως σας είπα ούτε παρέα ούτε μπετονιέρα και παίρνετε το κουβά, κατέβετε χώμα, νερό και σπόρους και ρίχνετε και φτεδάκια διάσπατα. Και δημιουργείτε έτσι μικρές νησίδες βλάστες. Εντάξει. Και βάλτε έτσι. Παραγωγή σβόλων και ροδελών σε λεκάνη, χωρίς τη χρήση μπετονιέρας. Θα χρειαστούμε λεκάνη ή γκουβά, αργυλόχωμα, σπόρους, νερό και εργαλείο κοπής λουκάνικων. Να προσέξετε το βίντεο την ποσότητα του αργυλοχώματος και των σπόρων. Ζυμώνω και πλάθω σβόλους και κόβω ροδέλες με το μηχάνημα κοπής, το οποίο είναι απλή κατασκευή τελάρο με σύρμα. Στη συνέχεια απλώνω να στεγνώσουν οι σβόλοι και οι ροδέλες. Καλή επιτυχία. Εδώ ένα site για πληροφορίες. Τηλέφωνο στο κλεισοχώρι Έδεσας για να μιλήσετε και να στείλετε οτιδήποτε με τον κύριο Μανίκη Παναγιώτη. Θα μιλήσετε. Κέντρο Φυσικής Καλλιέργειας, αν πατήσετε στο ίντερνετ θα δείτε και εκεί ενημέρωση, όπως και στο Natura Farming